Γεια σας φίλοι μου. Σας είχα υποσχεθεί πως θα σας δείξω πορσελάνη για να φτιάχνουμε φιγούρες. Η συγκεκριμένη πορσελάνη είναι μια πορσελάνη που δεν έχει καμία σχέση, παρόλο που μοιάζουν τα υλικά με κάποιες άλλες. Δεν έχει καμία σχέση όμως. Λοιπόν, αυτή είναι για να φτιάχνετε τις φιγούρες, όπως σας είχα πει. Μια φατσούλα, η οποία δεν είναι ολοκληρωμένη. Δεν ξεχρίστω και εδώ. Λίγο έτσι. Είναι μια σταθερή πορσελάνη, κρύα πορσελάνη, σπιτική. Τα υλικά που θα χρειαστούμε: 500 γραμμάρια, 500 γραμμάρια κόλλα. Την κόλλα από το γνωστό κατάστημα. Νεσεστέ 350, ίσως και περισσότερο. Βαζελίνη 1 κουταλάκι και 1/4. Μπορούμε να το αυξήσουμε μέχρι 1,5, όχι περισσότερο. Γλυκερίνη 2 κουταλάκια. Παραφίνη 2 κουταλάκια. Ξύδι 2 κουταλάκια. 2 κουταλιές, όχι κουταλάκια. Κουταλιές της σούπας. Όλα είναι 2 εκτός της βαζελίνης. 2 κουταλιές της σούπας σαπούνι. Κατά προστίμηση σαπούνι γλυκερίνης. Και να μην έχει ιδιαίτερα έντονο χρώμα. Και 2 κουταλάκια, προαιρετικά εγώ το βάζω, σκόνη αγιογραφίας Titanium White. Τη συγκεκριμένη σκόνη την βάζω σαν βάση χρώματος. Γιατί για να βάψουμε γίνεται ημιδιάφανη αν δεν το προσθέσουμε αυτό. Και πρέπει να υπάρχει σαν βάση χρώματος σε όλα εκτός από το μαύρο. Λοιπόν, ένα αντικολλητικό τηγάνι, μία σπάτουλα σιλικόνης για να μην κολλάει και, πώς το λέμε αυτό, Χρήστο. Ξέρω. Έχω εδώ τον Χρήστο πάντα που με βοηθάει, είναι ο κάμερα. Τέλος πάντων, αυτό που ολίβουμε το αυγό. Και θα ξεκινήσουμε. Είπαμε 2 κουταλιές παραφινέλαιο. Αν δεν έχουμε, βάζουμε baby oil. 1, 2. Το απλώνω στο τηγάνι μου. Όσο αντικολλητικό και να είναι, πρέπει να το προστατέψουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες. Το σαπούνι μας το έχω μετρημένο εγώ εδώ. Γεμάτες, δεν το φοβόμαστε. Δίνει βελούδινη υφή στην πορσελάνη. Χρήστο, αν έχεις κάποια απορία, μπορείς να κάνεις ερωτήσεις. Λοιπόν, 1 κουταλιά βαζελίνη γεμάτη. Είδατε πόσο γεμάτη είναι. Άντε και 1 τεταρτάκι ακόμη. Μην το παρακάνετε, κάνει καλό. Κάνει όλη τη διαφορά στη βαζελίνη, στην πορσελάνη μας. Η αλήθεια είναι ότι το σκεφτόμουν πολύ. Αν πρέπει να δώσω τη συνταγή. Γιατί από ό,τι βλέπω, δεν το νιώθω από όλους. Κάποιες φορές όμως νιώθω παραπονεμένη ότι δεν αναφέρομαι πουθενά, ενώ έχω βοηθήσει, έχω πει πράγματα. Για μένα είναι εκτίμηση το να αναφερθεί κάποιος στο όνομά μου. Και είναι η πρώτη φορά που στο ελληνικό YouTube τουλάχιστον θα μπει η αληθινή πορσελάνη, σπιτική. Θα συνεχίσω. Γλυκερίνη. Ο Χρήστος διαφωνεί με τα παράπονά μου και με πάτησε το πόδι από κάτω. Ας σταματήσω λοιπόν. 1, 2 και λίγο παραπάνω. Εμένα μου αρέσει πάντα το λίγο παραπάνω, γιατί είναι λίγο ρηχό το κουτάλι μου. Λοιπόν,
Και έχουμε και 2 ξύδι. Ξύδι δεν θέλουμε, θέλουμε το λευκό ξύδι για να μην αφήσει χρώμα στην πορσελάνη μας. 1, 2. Φεύγει και το ξύδι μας. Θα ανάψουμε το μάτι σε σιγανή φωτιά. Εντάξει Χρήστο, δεν είναι ανάγκη να δείξεις και το κουμπί. Ο Χρήστος είναι της λεπτομέρειας. Περιμένουμε να πιάσει θερμοκρασία. Και να λιώσει το σαπούνι μας. Επειδή δεν ξέρω πολλά κόψε-ράψε με τα βίντεο, θα σας κουράσουμε λίγο, αλλά νομίζω ότι θα είναι πολύ πιο κατατοπιστικό και σε σχέση με χρόνους. Γιατί πολλές είχατε απορία με το χρόνο που την ψήνουμε. Οπότε τώρα θα έχετε τον πραγματικό χρόνο. Σιγά σιγά λιώνει το σαπουνάκι μας. Κάποια λιώνουν πιο εύκολα, κάποια πιο δύσκολα. Θα λιώσει όμως. Χρήστο, θα μας κάνεις ένα πιο κοντινό πλάνο. Ακόμη έχει μικρά τρίματα. Δεν έχει λιώσει καλά. Θα λιώσει όμως. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε καλά τώρα. Να μην ανοίξω προφητήρα και κάνει άλλους ήχους. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα βάλω και τη σκόνη αγεωγραφίας. Θα τελειώσω και αυτή. Ένα μικρό κουταλάκι. Ένα μικρό κουταλάκι, ναι. Εντάξει. Μπορούμε και περισσότερο αν θέλουμε πιο έντονο. Εγώ το βάζω για βάση. Παρ' όλα αυτά βγαίνει λευκό με ένα κουταλάκι. Αρκεί. Τα χρώματα αγεωγραφίας είναι πολύ δυνατά χρώματα. Μπορούμε αν θέλουμε κατευθείαν να τη χρωματίσουμε και με όποιο άλλο χρώμα θέλουμε, έτσι. Δεν είναι απαραίτητο το λευκό. Απλά αν θέλουμε βάση για να τη χρωματίζουμε μετέπειτα με χρώματα λαδιού ή χρώματα αγεωγραφίας πάλι ή πάστες, μαγειρικής, πώς τα λένε, χρώματα σε πάστα, όπως είναι αυτό εδώ. Σε μορφή πάστας, όχι υγρή, γιατί η υγρή αλλάζει τη σύνθεση της πορσελάνης. Λοιπόν, 500 γραμμάρια την κόλλα. Την προσθέτουμε. Έχω σβήσει το μάτι, έχω αποσύρει το τηγάνι μου από τη φωτιά. Εδώ η κούπα μου δεν χωρούσε 500 γραμμάρια, οπότε έχω και μία ακόμη, τα έχω ζυγίσει εγώ. Και εσείς θα πρέπει να τα ζυγίσετε, γιατί κάθε κούπα είναι διαφορετική. Λοιπόν, θα ανακατέψω τώρα να ενσωματωθούν αυτά εκτός φωτιάς, όλα τα υγρά. Θα δείτε αρχίζει κάνει κάτι μικρά
σαν ξεφλουδίσματα, σαν καρουμπαλάκια. Είναι επειδή αναμίχθηκαν τα κρύα υλικά, η κρύα κόλλα με τα ζεστά υλικά. Οπότε το σαπούνι μας αρχίζει πάλι και να σφίγγει. Αυτό που θα μας δώσει το σαπούνι είναι σταθερό αποτέλεσμα στην πορσελάνη μας. Όταν κρυώνει το σαπούνι, σταθεροποιείται και πάλι. Εμείς όμως δεν θα το αφήσουμε έτσι. Εννοείται ότι θα το ξαναζεστάνουμε. Μαζί με όλα τα υπόλοιπα υλικά. Και τώρα θα προσθέσω 350 γραμμάρια νησεστέ. Έναν καλής ποιότητας νησεστέ. Το πακέτο αυτό έχει 300 γραμμάρια. Θα προσθέσω τα 300 και έχω ζυγίσει στην άκρη άλλα 50. Σε περίπτωση που αλλάξετε τη μάρκα της κόλλας και θέλετε να χρησιμοποιήσετε μια άλλη κόλλα, η κάθε κόλλα έχει άλλη ρευστότητα. Οπότε θα αλλάξει και η δοσολογία του νησεστέ. Εδώ δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Δεν μπορώ να ξέρω την αναλογία κάθε κόλλας. Εδώ σας δίνω με αυτήν. Πιστεύω ότι ήταν καλύτερα γιατί είναι μια οικονομική κόλλα η οποία συμφέρει. Εγώ τουλάχιστον φτιάχνω 1-2 φορές την εβδομάδα το κιλό ολόκληρο. Μου λέει ο Χρήστος, τι τον κάνεις τόσο νησεστέ? Τώρα ξέρεις, Χρήστο, τι τον κάνω? Εκτός από κρεμούλες που τις τρώμε. Πάλι νησεστέ, λέει, θέλεις? Όλες τις φορές φτιάχνεις πορσελάνη παρά κρεμούλες. Μην κορυδεύεις τον κόσμο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι κάνω πιο πολύ πορσελάνη παρά... το μάτι το έχω σβηστό ακόμη μέχρι να... Μπορεί να βλέπετε το φωτάκι, αλλά το μάτι είναι σβηστό. Μέχρι να γίνει ένα μείγμα. Όλο. Μέχρι να πάρει όλο το νησεστέ δηλαδή το μείγμα. Οκ. Θα ανάψω το μάτι σε χαμηλή θερμοκρασία πάλι. Εγώ είμαι θαραλέα γιατί το έχω ξανακάνει. Το βάζω στο 6. Ενώ το τέρμα στο μάτι μου είναι το 9. Το βάζω στο 6 τώρα για αρχή. Για σας θα προτιμούσα να επιλέγατε το 4. Στην πορεία θα αποκτήσετε την εμπειρία που χρειάζεται και θα το κάνετε κι εσείς λίγο πιο δυνατά. Βασικά για να κερδίσω και λίγο χρόνο το κάνω τώρα. Εδώ τώρα θα κάνω για πολλή ώρα τα ίδια. Ήρθε και ο Θοδωρής στην παρέα μας. Ναι, είναι καλύτερη η μαμά μου. Και εσύ είσαι πολύ καλό παιδάκι, Θοδωρή. Έλα, μην το παρακάνεις, μαμά. Εντάξει. Μαμά, βλέπω ότι κάτι άσπρο είναι εδώ. Ναι, Θοδωρή, αλλά δεν τρώγεται. Ναι, το ξέρω. Πού το ξέρεις, με έχεις ξαναδεί? Όχι, ήμουνα κάτω Να το φτιάχνω. Όχι, ήμουνα κάτω από τη μαύρη καρέκλα και σε άκουγα. Α, εδώ ήσουν τόση ώρα. Ναι, ήθελα να ήμουν στο βίντεο μαζί σου. Μάλιστα. Δεν ήθελα και να... Ξέρεις τι φτιάχνω τώρα? Τι? Τι φτιάχνω? Τον πυλό μου φτιάχνω. Το πυλό σου φτιάχνεις, είσαι και η καλύτερη. Για να φτιάχνω. Τι φτιάχνω με αυτό τον πυλό? Τι σου έχω φτιάξει? Τον Μπομπ Σφουγγαράκι, τον αγαπημένο σου. Τώρα θα φτιάξεις τον καλαμάρι. Να σου φτιάξω και τον καλαμάρι, εντάξει. Θα σου το φτιάξω. Εντάξει, όλα. φτιάξε για το σπίτι του καλαμάρι, επειδή αυτό. Και τα σπίτια τους θέλεις? Ναι! Την άλλη εβδομάδα με είχες φτιάξει το σπίτι του Μπομπ. Έχω πολλή δουλειά τελικά, Ναι, αλλά κανονικά είναι απλώς μπλε. Τους θέλουμε όλους τους ήρωες. Ναι.
Τι νομίζεις, αυτή η καλύτερη μαγείρισα χρειάζεται και βοήθεια. Να γιατί φτιάχνω τόσο συχνά και τόση πολύ πορσελάνη. Καλύτερη μαμά που φτιάχνει πύλο. Θα μάθεις κι εσύ. Νομίζω δεν θα τα καταφέρω. Όταν μεγαλώσεις τώρα είσαι μικρός για να παίζεις με τις Μαμά, δεν φωτιές. σε έχω πει ότι όταν μεγαλώσω θα γίνω πιτσαδόρος. Όνειρο ζωής. Να γίνει πιτσαδόρος. Ναι, τι νομίζεις. Μαμά, αυτό μοιάζει σαν τη ζύμη από την κρέπα. Έχεις δίκιο. Ναι, μόνο που τη ζύμη από την κρέπα όταν τη βάζουμε στο τηγάνι δεν την ανακατεύουμε μετά ξανά. Αστείο. Ναι, έτσι είναι. Πάω να πω κάτι στον μπαμπά. Μπαμπά! Συγγνώμη τώρα, τραβάμε βίντεο. Πήγαινε να παίξεις και θα σε φωνάξουμε όταν τελειώσουμε. Μαμά, εγώ θέλω να είσαι πάλι. Ναι, αλλά μην μιλάς λίγο. Εντάξει, παρακαλώ. Λοιπόν, έχει αρχίσει να ψήνει. Θα τη χαμηλώσω τώρα στο 4 κι εγώ. Ναι. Εσύ τι είσαι, αντίλαλος τώρα? Όχι, απλώς βλέπω τι φτιάχνει. Αν κάνεις καλή δουλειά. Εντάξει. Βλέπω μέχρι τώρα κάνεις καλή δουλειά. Ωραία. Ελπίζω να είναι καλό. Χρήστο, δείχνει τη σύσταση έτσι. Ακόμη κολλάει αρκετά. Άρα συνεχίζω να την ψήνω. Και άλλο. Ασκώ δύναμη τώρα, γι' αυτό λαχανιάζω κιόλας. Κάπως αστείο. Γυρνάω, πατάω έτσι να πάρει και από μέσα την υγρασία. Πρέπει να εξατμιστεί το ξύδι βασικά. Καλή δουλειά. Και όχι μόνο, εντάξει. Η υγρασία έχει και η κόλλα. Να φύγει η υγρασία, εμείς θέλουμε μια μάζα. Χωρίς υγρά. Για να δω. Όχι, θέλει και άλλο ψήσιμο. Τι είχαν τα χέρια μου, κόκκινο? Δεν είχε κόκκινο. Το τηγάνι μας δεν καταστρέφεται, δεν παθαίνει τίποτα. Το πλένουμε και το χρησιμοποιούμε ξανά πάλι στην κουζίνα μας. Εδώ τα αγόρια μου μιλάνε ψιθυριστά, αλλά στάνταρ τους ακούτε κιόλας. Ναι, Λοιπόν, προσπαθώ αυτό τον μπαμπάκα να... αποχωρήσει παρακαλώ, Θοδωρή. Καλά. Μπράβο. Βγάζουμε την πορσελάνη. Και σβήνουμε και το μάτι, Μην πάρουμε φωτιά. Λοιπόν, όπως βλέπετε η πορσελάνη μου δεν κολλάει πουθενά. Ούτε στον πάγκο, ούτε στα χέρια μου. Ορίστε. Δεν έχω βάλει ούτε στον πάγκο τίποτα. Που σημαίνει ότι είναι σε καλό επίπεδο. Καίει λίγο. Αυτή καίει πάρα πολύ. Όχι απλά καίει. Κανονικά τώρα θα την άφηνα 1 δεκάλεπτο τουλάχιστον πριν τη ζυμώσω. Για να μην καίγομαι. Και δεν έχω κάτι να βάλω στα χέρια μου για να την... Τέλος πάντων, θα καώ για χάρη σας, για πάρτι σας. Ούτε για σένα κάει έτσι, Χρήστο. Είδες τραβά. Πώς το δέχομαι αυτό. Αστιανούμε. Παρακάικα. Αχ. Άρα πες ότι την αφήνουμε 1 δεκάλεπτο. Την αφήνουμε 1 δεκάλεπτο λίγο να... Κρυώσει. Να κρυώσει. Δεν κάνει το ίδιο λάθος που κάνω εγώ τώρα. Ναι.
Θα ζυμώνω και θα χορεύω, Χρήστο. Τι λες? Χοροπηδάω συγχρόνως. Κοιτάξτε τι ωραίο άσπρο χρώμα έβγαλε. Ακόμη δεν είναι έτοιμη. Θέλει ζύμωμα. Βασικά να κρυώσει θέλει. Για να δείτε και την ελαστικότητά της. Αν σε εσάς κολλάει, σημαίνει ότι ήθελε και άλλο ψήσιμο. Δεν πειράζει, μπορείτε επί τόπου να την ξαναβάλετε στο τηγάνι και να την ξαναψήσετε. Αν στην πραγματικότητα όμως την άλλη μέρα, μετά από 24 ώρες, αλλάζει η δομή. Σφίγγει λίγο περισσότερο. Αν την επόμενη μέρα δεν είστε ικανοποιημένοι, βάλτε την πάλι στο τηγάνι ή λίγα δευτερόλεπτα, ανά 5 δευτερόλεπτα, στο μικροκυμάτων, αφού την ελέγχετε, αν χρειάζεται και άλλα 5 και άλλα 5. Στην αρχή σφίγγει όσο είναι, μαλακώνει όσο είναι ζεστή, αλλά μετά σφίγγει όταν κρυώνει. Γι' αυτό μην το παρακάνετε μετά με το ψήσιμο μετά μικροκυμάτων. Έχετε υπόψη δηλαδή ότι σφίγγει κι άλλο όταν κρυώνει. Λοιπόν, σαν πυρωμένο σίδερο είναι. Κατακόκκινο, δες. Σαν να πατάω στα αναστενάρια τα κάρβουνα. Λοιπόν, δεν γίνεται έτσι. Θα πάρω ένα μικρό κομμάτι και θα το κάνω για να δείξω και το αποτέλεσμα. Είδατε πόσο πολύ το πατάω? Δεν κολλάει. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να το ζυμώσω τόσο καυτό. Και πάλι εξακολουθεί να είναι αρκετά ζεστό. Θα φτιάξω ένα άλλο βίντεο. Να το, άρχισε να γίνεται. Όσο το ζυμώνω, τόσο θα γίνεται πιο ελαστική και θα αλλάζει πάλι η υφή. Τώρα αρχίζει να κρυώνει, γι' αυτό αρχίζει και αποκτά άλλη μορφή ελαστικότητας. Αυτό είναι χωρίς ζύμωμα ακόμη. Είναι σαν να μην το ζύμωσα καθόλου. Θέλει πάρα πολύ ζύμωμα. Όσο πιο πολύ τη δουλέψετε, τόσο πιο καλό αποτέλεσμα θα έχετε. Δηλαδή θέλει 1/4 τουλάχιστον ζύμωμα. Ναι, σαν να κάνουμε τσουρέκια. Λοιπόν, δείτε την εδώ. Και αυτή θα γίνει ακόμη καλύτερη αύριο. Για να σας δείξω τώρα εδώ. Θα κάνω ένα χώρισμα. Δημιουργώ μια γραμμή, ένα τσαλάκωμα. Δείτε πόσο εύκολα θα κλείνει. Θα το χαϊδεύω και θα εξαφανίζεται. Επίσης δεν χάνει το αποτύπωμα. Δεν το χάνει, δεν είναι σαν την άλλη πορσελάνη που δεν την ψήνουμε και φουσκώνει, αλλάζει. Όχι, δεν τα κάνει αυτά η ψημένη. Και θα σας δείξω τώρα εδώ το αποτέλεσμα που θα έχετε. Εδώ την έχω χρωματίσει σε χρώμα δέρματος. Κοιτάξτε, προσπαθώ να το βγάλω και είναι τόσο ελαστική που δεν κόβεται. Το αποτέλεσμα θα είναι αυτό, να την κάνω λίγο. Να τη ζυμώσω λίγο. Και δείτε τι εδώ. Μπορείτε στα χέρια σας να βάζετε και έξτρα βαζελίνη. Δεν θα πειράξει αυτό στην πορσελάνη. Θεωρώ ότι είναι μια απίστευτη πορσελάνη. Να κάνω και τη γραμμή, το τεστ. Να δούμε πως αν μπαλώνει σωστά. Δείτε το χαϊδεύεις και κλείνει. Έχει μια υφή βελούδινη.
Τι να σας πω. Δοκιμάστε τη και θα καταλάβετε ποια είναι η αληθινή πορσελάνη και ποια τα αληθινά συστατικά. Έφαγα χρόνια ψάχνοντας για να φτάσω σε αυτό το επίπεδο και να βρω τι χρειαζόταν τελικά και σε τι δοσολογίες. Και ακόμη πειραματίζομαι, αλλά δεν ξέρω τι άλλο θέλω να πετύχω. Το έχω πετύχει. Λοιπόν, αυτό ήταν το κομματάκι. Θέλει περισσότερη ώρα. Εντάξει, πρέπει να καθίσει την επόμενη μέρα. Και ζύμωμα μόλις κρυώσει. Και άλλο ζύμωμα και άλλο ζύμωμα. Πολύ ζύμωμα. Και την επόμενη μέρα. Μια τελευταία φορά. Και θα έχουμε αυτό εδώ το σταθερό. Είναι σφιχτό. Πιέζω, βάζω δύναμη και πιέζω. Αν είναι πολύ μαλακό δεν μας κάνει. Είπαμε μικροκυμάτων. Αυτά από μένα. Σε λίγες μέρες θα κάνω ανάρτηση και για το live, το privé live που θα κάνουμε, με μια κουκλίτσα που θα στέκεται όρθια. Όποιος ενδιαφέρεται θα μπορεί να δηλώσει κάτω από την ανάρτηση εκείνη ότι ενδιαφέρεται. Ευχαριστώ πολύ. Γεια!